beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, theta, iota, kappa, lambda, mu, nu, xi, omega. Σας παρακαλώ κύριοι, κύριοι σας παρακαλώ πολύ. Ή κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας ή αφήνουμε τους άλλους να μας κοροϊδεύουνε. Σας παρακαλώ πολύ κύριοι. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, βάζουμε αγώνες να παίξουμε με σκληρές ομάδες και βάζουμε άτομα που όταν ήμουνα στο στρατό βάζαν τη γυμιστήρα από μπροστά από την κάνη, από την τρύπα. Αυτό κάνουμε κύριοι. Φωνάζω αυτή τη στιγμή, μπορεί να ακούγομαι δυνατά, χαμηλώσω λίγο τα μικρόφωνά σας, γιατί πιστεύω ότι δεν θα μ' ακούτε άμα μιλήσω πιο σιγά. Βάζουνε τη γυμιστήρα από την τρύπα που βγαίνει η σφαίρα. Αυτό κάνουμε. Θα μου πείτε μαθαίνουνε. Δεν μαζεύουμε τα άτομα, γιατί άμα έχουμε 5 μαλάκες σαν και εσένα το Γιάννη του GRX και δεν μπαίνουν να παίξουνε, φυσικό είναι θα βάλουμε άλλους να παίξουνε. Συμφωνώ. Δεν διαφωνώ. Δεν διαφωνώ σε αυτό το πράγμα.